Γεια σας! Επιτέλους έχουμε ένα ακόμα βίντεο Τετάρτης μετά από τόσο καιρό. Προσπαθώ πραγματικά να βγάζω βίντεο Τετάρτη, αλλά δεν τα καταφέρνω λόγω του προγράμματός μου. Και σήμερα θα δοκιμάσουμε ένα foundation και ένα concealer, για το οποίο είμαι πολύ ενθουσιασμένη, καθώς έχουν χαμηλή τιμή αλλά έχουν και πολλές αποχρώσεις. Λοιπόν, όπως θα δείτε και από τον τίτλο, μιλάμε για το Pro Base Foundation από την MUA, το οποίο είναι το καινούργιο του στην ουσία. Και αντίστοιχα το Pro Base Concealer. Το foundation βγαίνει σε 24 αποχρώσεις και το concealer σε 22, κάτι που από την αρχή θεωρώ πάρα πολύ καλό, όπως και με τις NYX, το Can't Stop Won't Stop που έβγαινε σε 40 κάτι αποχρώσεις, ήταν wow. Εγώ σε αυτό το foundation είμαι η τρίτη πιο ανοιχτή απόχρωση, η 102 δηλαδή. Οπότε πριν ξεκινήσω να βάζω το foundation θα βάλω λίγο primer και θα χρησιμοποιήσω ένα από την MUA, έτσι για να είναι όλο το βίντεο MUA ας πούμε. Είναι το Pro Base Oil Free Primer. Το συγκεκριμένο γενικά το βάζω όταν θέλω να τεστάρω κάποιο foundation, γιατί δεν κάνει κάτι wow. Απλά κάνει το δέρμα καλύτερο ας πούμε και το προετοιμάζει για το foundation, δεν είναι ότι προσφέρει κάτι ιδιαίτερο. Και αφού έβαλα το primer θα βάλω αυτήν εδώ τη στέκα, η οποία πραγματικά είναι από αυτές που εδώ κάτω είναι κάπως μεταλλικές και ξέρω ότι στο επόμενο 5 λεπτό θα αρχίσει να με πονάει πίσω από το αυτή. Αλλά πρέπει κάπως να μαζέψω τα μαλλιά, μην μπαίνουν μέσα στο πρόσωπό μου. Λοιπόν, έχω μπει στο site της MUA, το οποίο δεν βλέπετε γιατί έχω χαμηλή τη φωτεινότητα. Αυτό εδώ πέρα. Για να διαβάσω λίγο τι λέει για το foundation. Λοιπόν, όπως είπα είναι 24 αποχρώσεις τις οποίες βγαίνει. Και λέει ότι έχει full κάλυψη, ότι διαρκεί πολύ, έχει matte τελείωμα. Μου αρέσουν τα matte foundation, το ξέρετε. Και ότι έχει βιταμίνη Ε, δεν έχει paraben. Είναι cruelty free, που νομίζω γενικά η MUA είναι cruelty free, και είναι vegan. Οπότε γενικά όσα λέει φαίνονται πολύ wow, πολύ καλά. Ελπίζω όντως η κάλυψη του να είναι full, γιατί το πρόσωπό μου αυτή τη στιγμή χρειάζεται κάλυψη. Νομίζω, δεν ξέρω, είναι από αυτές τις μέρες που απλά δεν σε θέλει το πρόσωπό σου, δεν θέλει. Όπως σας είπα, ήδη άρχισε να με πονάει. Τέλεια. Τέλεια, ήδη η στέκα με πονάει, μου κόβει το κεφάλι. Είμαι στην απόχρωση 102. Έχει αυτό εδώ το applicateur που είναι κάπως... είναι σαν doe food, αλλά δεν είναι doe food, είναι σπάτουλα. Μυρίζει σαν τέμπερα, αλλά πολύ διακριτικά, δηλαδή πρέπει να φέρεις τη μύτη σου εδώ για να σου έρθει τέμπερα. Θα το βάλω στο μισό μου πρόσωπο με σφουγγαράκι και στο άλλο μισό με... πώς το λένε, με πινέλο. Οπότε, ξεκινάω με το σφουγγαράκι και χρησιμοποιώ το κλασικό, το αγαπημένο μου από την EcoTool. Τώρα, όσο το πρωτοβάζω να πω ότι δεν μου φαίνεται τόσο matte, όσο σαν second skin. Δηλαδή, σαν να είναι το δέρμα μου, ας πούμε, δέρμα πάνω στο δέρμα μου και να μην το νιώθω. Επίσης, δεν μου φαίνεται για full κάλυψη. Αν βλέπετε εδώ πέρα, δηλαδή στο μέτωπο, που έχω λίγα παραπάνω σπυράκια, δεν μπορώ να πω ότι τα κάλυψε full. Η σύστασή του δεν είναι ούτε πολύ πηχτή, ούτε πολύ νερουλή, είναι κάπου ακριβώς βασικά στη μέση. Δηλαδή, ναι μεν θα τρέξω ας πούμε γυρίσω το μπουκαλάκι, αλλά δεν είναι νερό εντελώς να φύγει ας πούμε, να πάει παντού. Μου κάνει σαν ένα ημιμάτ, δηλαδή normal, ξέρω εγώ, δέρματος εφέ προς ματ. Πιστεύω βέβαια ότι όσο πάει θα αρχίσει να γίνεται λίγο πιο μάτι, δηλαδή βλέπω ότι λίγο εδώ πέρα έχει αρχίσει να στεγνώνει. Θέλω να δω πώς θα είναι και από την άλλη μεριά με το πινέλο. Και θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το πινέλο από την NYX, το οποίο το έχω λατρέψει, είναι το... δεν λέει... το 37. Εν τω μεταξύ, επειδή βλέπω ότι στην κάμερα φαίνεται πολύ μεγάλη διαφορά στο πρόσωπό μου, να πω ότι ναι, αυτή είναι η απόχρωσή μου, αν δείτε δηλαδή και το λαιμό μου. Είμαι εδώ. Απλά από εδώ είμαι κόκκινη, είναι που είναι χάλια το δέρμα μου κτλ. Και να τη κάλυψη. Λοιπόν, με το πινέλο δίνει πολύ περισσότερη κάλυψη από ό,τι με το Beauty Blender. Καλά, στο μέτωπο το σπυράκι το κάλυψε κατευθείαν με το πινέλο. Γενικά νομίζω ότι είναι ένα foundation που καλύτερα πλώνεται με πινέλο παρά με Beauty Blender. Τώρα όπως βλέπετε πατάω λίγο με το πινέλο τα σημεία στα οποία είχα σπυράκια, ώστε να τα καλύψω. Και τελειώσαμε με το foundation. Ως πρώτη άποψη να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ, ειδικά με το πινέλο. Το αποτέλεσμα που δίνει δεν το θεωρώ full matte όπως είπα, αλλά ούτε και glowy, είναι κάτι ανάμεσα, δηλαδή σίγουρα θα θέλω να πουδράρω, νιώθω ότι αν δεν πουδράρω θα βγάλει λιπαρότητα το δέρμα μου. Τώρα στο concealer έχω την απόχρωση 102 επίσης και την απόχρωση 110. Πόσο satisfying είναι αυτό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και μετά, τσακ. Λοιπόν, οι αποχρώσεις του concealer στο χέρι είναι αυτές εδώ οι δύο.
πάνω είναι 102 και κάτω είναι 110. Η 110 γενικά είναι λίγο πιο κίτρινο πορτοκαλί, ενώ η 102 είναι πιο ασπρό ροζ, οπότε θα βάλω την 102 και θα πάρω το σφουγγαράκι. Λοιπόν, μπλεντάρεται πάρα πολύ εύκολα. Η κάλυψη λέει πάνω πως είναι full. Θέλω βέβαια μετά που θα κάνω τα φρύδια μου να τα καθαρίσω γύρω, γιατί εκεί καταλαβαίνω την κάλυψη, εκεί και στα σπυράκια βασικά. Αλλά τα σπυράκια δεν χρειάζονται παραπάνω κάλυψη, ήδη δεν φαίνονται. Επίσης, τι κακή YouTuber πρέπει, δεν διάβασα τι λέει στο site για το concealer. Λοιπόν, λέει ότι είναι lightweight, ότι δεν το νιώθεις, δηλαδή ότι δεν είναι βάρη, ότι είναι ελαφρύ, που ισχύει, ότι η κάλυψη του χτίζεται και ότι είναι κρεμώδες και ότι δεν κάνει greasing. Αυτό βασικά, εντάξει, δεν έχασα κάτι. Τώρα από την άλλη μεριά θα το βάλω με το δάχτυλο. Ξέρετε, πολλές φορές μ' αρέσει το concealer να το απλώνω έτσι με το δάχτυλο, τα μοναριστά. Είναι σίγουρα καλύτερο με το σφουγγαράκι αυτό το concealer. Με το δάχτυλο κάθεται περίεργα. Και ξέρω, θα μου πείτε καλά Ρεύα, προφανώς θα κάθεται καλύτερα με το σφουγγαράκι, αλλά όχι. Είναι μερικά concealer που μου αρέσουν πιο πολύ με το δάχτυλο. Τώρα θα σετάρω κάτω από τα μάτια με την αγαπημένη μου μπανάνα, που είναι αυτή από την Essence, η Brighten Up, η οποία γενικά με τα concealer μου αρέσει, εκτός από το concealer της Revolution, όταν βάζω το concealer Define κάτω από τα μάτια μου και το σετάρω με αυτή την πούδρα, κάτι γίνεται, δεν ξέρω, δεν συμπαθιούνται το ένα με το άλλο και εκεί που καθόταν μια χαρά το concealer, ξαφνικά κάθεται full περίεργα και είναι full άσχημο. Και τελειώσαμε με το concealer κάτω από τα μάτια. Δεν κάθισε περίεργα τώρα η πούδρα από πάνω, ίσα ίσα κάθισε πολύ ωραία. Τώρα, εκτός κάμερας θα κάνω τα φρύδια μου και θα βάλω λίγο ρούζ και τέτοια και θα έρθω για να καθαρίσουμε τα φρύδια με το concealer. Επέστρεψα έχοντας κάνει τα φρύδια μου και το πρόσωπό μου, οπότε έχω το concealer και θα βάλω λίγο στα φρύδια μου. Να πω ότι δεν πούδραρα το foundation, γιατί μου φαίνεται ότι, όπως είπα, τώρα που στέγνωσε είναι πολύ matte. Νιώθω ότι δεν χρειάζεται πούδρα. Ίσως βάλω δηλαδή λίγο εδώ στο κέντρο του μετώπου και στα πλάγια της μύτης που έχω θέμα με τη λιπαρότητα. Νομίζω είναι μια χαρά το concealer και για τα φρύδια, έτσι για το καθάρισμα. Καλύπτει δηλαδή μια χαρά γύρω. Μου κάνει εντύπωση το πόσο νερουλό είναι απίστευτα. Νερουλό, όχι με την κακή έννοια νερουλό, με την έννοια του ότι δεν είναι πηχτό, ας πούμε. Όμως στην αλήθεια για πάνω από τα σπυράκια δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορεί να καλύψει. Δεν μου φαίνεται δηλαδή ότι, ακριβώς επειδή είναι τόσο όχι πηχτό για να μην πω νερουλό, νιώθω ότι δεν είναι για πάνω από τα σπυράκια, δεν θα μπορεί δηλαδή να κολλήσει πάνω στο σπυρί, ότι θα φεύγει, θα πηγαίνει από εδώ και από εκεί. Τώρα θα πάρω λίγη πούδρα, την Stay Matte από τη Rimmel, με το βουρτσάκι, με το έλα πες το σφουγγαράκι μου, για να τη βάλω στα σημεία που σας είπα. Αυτά για τώρα. Προς το παρόν ξέρετε την άποψή μου και για το foundation και για το concealer. Είναι γενικά θετική, όμως θέλω να περάσουν κάποιες ώρες και θα τα πούμε το βράδυ με την τελική μου άποψη. Γεια σας και πάλι, ώρα είναι 10 το βράδυ και μόλις γύρισα σπίτι και έχουμε και ένα μαξιλάρι εδώ. Γεια σου μαξιλάρι. Φοράω το foundation συνολικά για 9 ώρες, το είχα βάλει στη 1 δηλαδή το μεσημέρι. Αρχικά θέλω να πω πως πρόσεξα γύρω στις 5-6 ώρες πως εδώ πέρα πάνω στα σπυράκια έφυγε η κάλυψη του foundation και τώρα ας πούμε φαίνεται καθαρά, δεν υπάρχει το foundation πάνω. Τότε όταν είχα πρωτοδεί πως άρχισε να φεύγει η κάλυψη, έβαλα λίγο concealer από πάνω για να δω αν θα κάτσει, αν θα τα καλύψει, που σας έλεγα στην αρχή ότι δεν νομίζω να καλύπτει σπυράκια και όντως δεν τα κάλυψε το concealer τα σπυράκια. Γενικά το concealer δεν το θεωρώ τόσο full κάλυψη, αλλά το θεωρώ καλό για κάτω από τα μάτια, δηλαδή μ' αρέσει που πήδηξα από το foundation μόνο μου στο concealer. Λοιπόν, λες και λέω για το concealer κάθεται πάρα πολύ καλά στα μάτια, δεν έχει μπει full σε λεπτές γραμμές. Επίσης το έβαλα για βάση στα μάτια και μου άρεσε πάρα πολύ, επάνω εννοώ που έβαλα τις σκιές και με βόλεψε και σαν βάση αλλά και για το cut crease που έκανα. Οπότε γι' αυτό το προτείνω, αλλά για σπυράκια όχι, σε καμία περίπτωση. Συνεχίζουμε τώρα με το foundation με το οποίο και είχαμε αρχίσει. Λοιπόν, να πω ότι δεν έχω βάλει καθόλου πούδρα, εκτός από αυτή που έβαλα αρχικά στην κάμερα. Θεωρώ ότι το μέτωπό μου είναι σχετικά matte, έχει μια λίγο γυαλάδα αλλά εντάξει, όπως και στο πηγούνι. Γενικά έχει καθίσει ωραία αυτές τις ώρες. Βέβαια με έχει απογοητεύσει λίγο εδώ στα σπυράκια που έχει φύγει. Δεν το νιώθω γενικά καθόλου στο δέρμα μου. Ούτε να με ξηραίνει, ούτε να μου βγάζει λιπαρότητα. Όπως είχα πει και στην αρχή, φαίνεται σαν δέρμα, σαν second skin. Δηλαδή το μόνο αρνητικό έτσι που έχω να πω για το foundation είναι ότι εδώ πέρα στα σπυράκια έκανε λίγο βόλτα.
Οπότε θα προτείνω, αν το πάρετε, να βάζετε concealer πάνω από τα σπυράκια, για καλό και για κακό, από όταν πρωτοβάζετε το foundation, ώστε να μην έχετε θέμα μέσα στη μέρα να σας εμφανιστούν ξαφνικά εδώ πέρα τα δύο βουναλάκια. Ως πρώτη άποψη είναι πολύ θετική η εντύπωσή μου γι' αυτό, δηλαδή όσο το βλέπω τόσο πολύ μου αρέσει βασικά. Όταν δεν κοιτάω το μέτωπο με αυτά τα τραγικά σφυράκια. Δεν είπα επίσης πως γενικά το προτείνω και για λιπαρά άτομα, αλλά και για λίγο πιο ξηρά. Αν είστε full ξηροί, όχι. Αν είστε full λιπαροί, δεν ξέρω κατά πόσο θα κρατήσει τη λιπαρότητα. Αλλά εκεί από normal ξηρά, ας πούμε, μέχρι normal λιπαρά. Οπότε αυτά νομίζω ήταν όλα για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε και είστε καινούριοι, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε το καμπανάκι, γιατί δεν βάζω βίντεο κάθε Κυριακή και μερικές Τετάρτες. Επίσης μπορείτε να με κάνετε follow στο Instagram, θα το έχω κάπου εδώ πάνω. Εμείς θα τα πούμε την Κυριακή και μέχρι τότε να περνάτε όλοι καλά.